Αδρινός εκτελεί στο πρώτο δοκάρι. Έξυπνη εκτέλεση, ο Σίσιτς έβαλε το πόδι και η μπάλα μένει μέσα και πάει γκολ. Ένα απίθανο γκολ στο 30 λεπτό. Αυτό γκολ του Σίσιτς από μια λαθασμένη εκτίμηση της φάσης από τον Γουναρίδη. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο γκολ. Ομολογώ, τόσα χρόνια παρακολουθώ. Ωραία ενέργεια από τον Κούρο. Μπαίνει στην περιοχή, γυρίζει. Ο Βάντο, αυτό γκολ στο 54. Ο Όφη σήμερα θα πρέπει να... Μια σέντρα του Κούρου, όχι πολύ δυνατή. Με το δεξί. Εδώ, με το γόνατο μάλιστα. Ο Βιτόρος πλάγια. Ευκαιρία εδώ. Και έχουμε και άλλο αυτό γκολ στο παιχνίδι. Γίνεται το 2-1 στο 84. Και το τρίτο γκολ του αγώνα από αυτό γκολ από τον Κουλουχέρη.